Καλώς όρισες στο κανάλι της φυσικής. Το σημερινό βιντεομάθημα, όπως βλέπεις και στην οθόνη σου, έχει να κάνει με τον δεύτερο κανόνα του Κίρκοφ. Ο κανόνας αυτός, όπως και ο πρώτος κανόνας του Κίρκοφ, είναι πολύ σημαντική έτσι ώστε να μπορούμε να κάνουμε επίλυση ηλεκτρικών κυκλωμάτων. Πρέπει να έχεις υπόψη σου ότι εφαρμόζεται πάντα για μια κλειστή διαδρομή ενός ηλεκτρικού κυκλώματος. Για παράδειγμα, στο κύκλωμα του σχήματος υπάρχουν οι εξής βρόγχοι. Ο ΑΓΔΖΑ, ο μεγάλος, ο ΒΓΔΕΒ, ο από πάνω βρόγχος δηλαδή, και ο ΑΒΕΖΑ, η κάτω κλειστή διαδρομή. Ο δεύτερος κανόνας Κίρκοφ είναι πολύ σημαντικός γιατί προκύπτει ως αποτέλεσμα μιας από τις πιο σπουδαίες αρχές της φυσικής, της αρχής διατήρησης ενέργειας. Όλα ξεκινάνε από το γεγονός ότι το ηλεκτρικό πεδίο που δημιουργείται στους αγωγούς ενός ηλεκτρικού κυκλώματος, όπως αυτό εδώ που βλέπεις, είναι συντηρητικό. Τι σημαίνει αυτό? Ότι το έργο της ηλεκτρικής δύναμης, υπάρχει μια ηλεκτρική δύναμη που ασκείται στα φορτία μέσα στους αγωγούς του κυκλώματος, το έργο αυτής της δύναμης σε μια κλειστή διαδρομή, σε ένα βρόχο δηλαδή, είναι 0. Αυτό σημαίνει ότι το πεδίο είναι συντηρητικό. Δηλαδή, μαθηματικοποιώντας αυτό που λέμε εδώ, θα είναι ότι το έργο της ηλεκτρικής 0, όμως ξέρουμε ότι το έργο μιας διατηρητικής δύναμης είναι το αντίθετο της μεταβολής της δυναμικής ενέργειας. Εδώ μιλάμε για την ηλεκτρική δυναμική ενέργεια. Άρα, η μεταβολή της ηλεκτρικής δυναμικής ενέργειας για αυτή τη κλειστή διαδρομή θα είναι μηδενική. Η μεταβολή όμως της δυναμικής ενέργειας μπορεί να διαχωριστεί στις επιμέρους μεταβολές της δυναμικής ενέργειας όταν το φορτίο, που εδώ το ονομάζουμε Q, διασχίζει τα διάφορα ηλεκτρικά στοιχεία του κυκλώματος. Θα έχουμε λοιπόν ότι το άθροισμα των μεταβολών των δυναμικών ενεργειών θα είναι ίσο 0. Κάθε μεταβολή της δυναμικής ενέργειας είναι το φορτίο που μετακινείται έστω Q επί τη μεταβολή του δυναμικού ανάμεσα στην αρχή και στο τέλος του ηλεκτρικού στοιχείου. Εδώ μπορούμε να απλοποιήσουμε τα Q και βγαίνει ότι το άθροισμα των μεταβολών του δυναμικού σε αυτή την κλειστή διαδρομή θα είναι ίσο με το 0. Αυτό μπορεί να γραφτεί σύντομα σίγμα-ΔΒ ίσο με το 0, γιατί ξέρουμε ότι το άθροισμα στα μαθηματικά παριστάνεται με το γράμμα σίγμα. Άρα μπορούμε να διατυπώσουμε τώρα τον δεύτερο κανόνα του Κίρκοφ και να πούμε ότι σε ένα βρόχο ενός ηλεκτρικού κυκλώματος, επαναλαμβάνω ότι βρόχος είναι μια κλειστή διαδρομή σαν αυτές εδώ που έχουμε, το αλγεβρικό άθροισμα των διαφορών δυναμικού είναι ίσο με το 0. Εδώ πρέπει να έχεις υπόψη σου ότι η διαφορά δυναμικού όταν το ηλεκτρικό ρεύμα διασχίζει ένα ηλεκτρικό στοιχείο είναι το τελικό δυναμικό καθώς διαπερνούμε το ηλεκτρικό στοιχείο μείον το αρχικό δυναμικό. Αυτά όμως, αν και απαραίτητα, είναι λίγο θεωρητικά. Θα πάμε να δούμε πώς εφαρμόζεται, ποια είναι η μεθοδολογία που ακολουθούμε δηλαδή για την εφαρμογή του δεύτερου κανόνα του Κίρκοφ. Παρατήρησε εδώ στη διατύπωση ότι είπαμε το αλγεβρικό άθροισμα των διαφορών δυναμικού. Άρα θα θεωρούμε κάποιες διαφορές δυναμικού θετικές και κάποιες διαφορές δυναμικού αρνητικές. Ποιες όμως θα θεωρούμε θετικές και ποιες αρνητικές? Δες τον παρακάτω πίνακα. Όταν προχωράμε πάνω σε κάποια πηγή ηλεκτρογετικής δύναμης ε, από τον αρνητικό πόλο της πηγής προς το θετικό πόλο της πηγής, δηλαδή πάμε από το A προς το B, όπως βλέπεις εδώ στο σχήμα, τότε βάζουμε συν ε και αυτό γιατί έχουμε αύξηση ενέργειας ανά μονάδα φορτίου. Σε αντίθετη περίπτωση, όταν προχωράμε πάνω σε μια πηγή από το θετικό πόλο προς τον αρνητικό, όπως βλέπεις στο δεύτερο σχήμα, τότε βάζουμε μείον ε και αυτό γιατί συμβαίνει μείωση της ενέργειας ανά μονάδα φορτίου. Τι γίνεται όμως όταν προχωράμε πάνω σε έναν αντιστάτη? Τότε, όταν κινούμαστε σύμφωνα με τη φορά του ρεύματος, δηλαδή από το A προς το B, όπως φαίνεται στο σχήμα, τότε βάζουμε μείον γιοτεπιάρ και αυτό γιατί έχουμε πτώση τάσης, δηλαδή κατανάλωση ενέργειας. Όπως θα κατάλαβες, στην αντίθετη περίπτωση, δηλαδή όταν κινούμαστε πάνω σε έναν αντιστάτη αντίθετα από τη φορά του ρεύματος, δηλαδή από το A προς το B, τότε βάζουμε συν γιοτεπιάρ, δηλαδή έχουμε αύξηση δυναμικού στην εξίσωση βρόχου. Ας εφαρμόσουμε τώρα αυτές τις συμβάσεις σε αυτό εδώ το κύκλωμα που έχουμε. Το πρώτο πράγμα που έχουμε να κάνουμε είναι να αναφέρουμε σε ποιο βρόχο θα εφαρμόσουμε το δεύτερο κανόνα του Κίρκοφ και να επιλέξουμε αυθαίρετα μία φορά διαγραφής αυτού του βρόχου. Ας επιλέξουμε για παράδειγμα τον μεγάλο βρόχο, τον ΑΓΔΖΑ,
α και ας πάρουμε μια φορά διαγραφής σύμφωνα με τους δείκτες του ρολογιού. Δεξιόστροφη λοιπόν φορά διαγραφής. Τώρα θα προχωρήσουμε πάνω σε αυτή την κλειστή διαδρομή ξεκινώντας από το α με σκοπό να διαγράψουμε την κλειστή διαδρομή και να ξανακαταλήξουμε στο α. Περνάμε λοιπόν από το β και από το γ χωρίς να συναντήσουμε κανένα ηλεκτρικό στοιχείο και στη συνέχεια συναντάμε τον αντιστάτη R2. Εδώ πάμε σύμφωνα με τη φορά του ρεύματος που είναι προς τα δεξιά. Άρα θα βάλουμε, όπως λέει αυτός εδώ ο πίνακας, όταν πάμε με ίδια φορά με τη φορά του ρεύματος, μείον J επί R. Στην περίπτωσή μας, μείον J2 επί R2. Προχωρώντας, συναντάμε θετικό πόλο ηλεκτρικής πηγής. Τι λέει εδώ ο πίνακας? Όταν συναντάμε θετικό πόλο, δηλαδή πάμε από το συν προς το πλην, βάζουμε μείον ε, άρα εδώ μείον ε2. Φτάνουμε στο δ, χωρίς να έχουμε συναντήσει τίποτα, το ίδιο στο ε και στο ζ και πηγαίνουμε στην τελική ευθεία για να πάμε πάλι στο α. Εδώ όμως τώρα συναντάμε αρνητικό πόλο πηγής, όπως βλέπετε συναντάμε τον αρνητικό πόλο της πηγής ε1, άρα αφού συναντάμε αρνητικό πόλο, εδώ λέμε ότι βάζουμε συν ε, στην περίπτωσή μας συν ε1 και επειδή η πηγή έχει και εσωτερική αντίσταση R μικρό, πάμε πάνω στην αντίσταση R μικρό όπως πάει το ρεύμα όπως βλέπετε, άρα σύμφωνα με το ρεύμα, άρα θα βάλουμε μείον Ι επί R μικρό και αυτό θα είναι ίσο πάντα με το 0. Και έτσι τελειώσαμε με την εφαρμογή του δεύτερου κανόνα Κίρκοφ σε αυτό το βρόχο α, γ, δ, ζ, α. Ας εξασκηθούμε λίγο παραπάνω, εφαρμόζοντας τώρα το δεύτερο κανόνα Κίρκοφ στο βρόχο β, γ, δ, ε, β. Επιλέγουμε πάλι την δεξιόστροφη φορά διαγραφής σε αυτό το βρόχο. Πάμε από το β στο γ χωρίς να συναντήσουμε τίποτα. Συναντάμε την αντίσταση R2 που πάμε πάνω σε αυτή όπως πάει το ρεύμα, άρα θα βάλουμε μείον J2 επί R2 όπως λέει εδώ ο πίνακας. Όταν προχωράμε με φορά ίδια με αυτή του ρεύματος βάζουμε μείον J επί R. Συναντάμε την πηγή ε2 πρώτα, το θετικό της πόλο, άρα αφού πάμε από το συν προς το πλην βάζουμε μείον ε, εδώ μείον ε2. Πάμε στο δ, ε χωρίς να συναντήσουμε τίποτα και πάμε στην τελική ευθεία προς το β για να κλείσουμε την κλειστή διαδρομή μας, συναντώντας όπως βλέπεις τον αντιστάτη R1. Τώρα όμως πάμε ανάποδα από το ρεύμα, εμείς προχωράμε από το ε προς το β, ενώ το ρεύμα όπως βλέπεις πάει από το β προς το ε, άρα αφού πάμε ανάποδα από το ρεύμα, εδώ βλέπουμε ότι όταν προχωράμε αντίθετα από τη φορά του ρεύματος, τότε βάλουμε συν J επί R. Εδώ συν J1 επί R1 και πάντα αυτό θα είναι ίσο με το 0. Εδώ το κάθε γινόμενο που βλέπεις, το J2, R2, ε2 κτλ. Είναι διαφορές δυναμικού. Δηλαδή ισχύει αυτό που λέει εδώ ο δεύτερος κανόνας, ότι το αλγεβρικό άθροισμα των διαφορών δυναμικού πάντα είναι ίσο με το 0. Αφήνω για εξάσκηση να εφαρμόσεις εσύ τον δεύτερο κανόνα Κίρκοφ στο βρόχο αβ, ζ, α. Μπορείς να μου γράψεις πώς εφαρμόζεται ο κανόνας αυτό στα σχόλια. Ο δεύτερος κανόνας μπορεί να εφαρμοστεί και για την έβρεση της διαφοράς δυναμικού μεταξύ δύο σημείων. Έστω ότι θέλω να βρω τη διαφορά δυναμικού VΓΔ, δηλαδή το VΓ μείον VΔ, προσέξτε, όταν λέω διαφορά δυναμικού VΓΔ εννοώ το αρχικό δυναμικό VΓ μείον το τελικό δυναμικό VΔ, τότε πάμε από το Γ προς το Δ, δηλαδή έτσι όπως θέλω να βρω τη διαφορά δυναμικού και περπατάμε πάνω σε αυτή τη διαδρομή εφαρμόζοντας τις συμβάσεις που είπαμε εδώ στον παραπάνω πίνακα για τον δεύτερο κανόνα του Κίρκοφ. Αν πάμε λοιπόν από το Γ προς το Δ, γράφω πρώτα ΒΓΔ, δηλαδή αυτό που θέλω να βρω. Τι συναντώ μετά? Τον αντιστάτη R2, πάω όπως πάει το ρεύμα, άρα βάζω μείον J2 επί R2 και τον θετικό πόλο της πηγής ε2, δηλαδή βάζω μείον ε2 και αυτό το βάζω ίσο με το 0. Γράφω δηλαδή πρώτα τη διαφορά δυναμικού που θέλω να βρω, εφαρμόζω τις συμβάσεις του πίνακα και βάζω αυτό ίσο με το 0. Ας κάνω ακόμα ένα παράδειγμα. Έστω ότι θέλω να βρω την διαφορά δυναμικού ΒΕΒ, δηλαδή το ΒΕ μείον το ΒΒ. Τότε θα προχωρήσω από το ε προς το β και θα γράψω ΒΕΒ. Τι βλέπω ότι συναντάω? Τον αντιστάτη R1 και πάω ανάποδα από το ρεύμα. Άρα θα βάλω συν J1 επί R1 και αυτό θα το βάλω ίσο με το 0 εφόσον έχω φτάσει στο β. Αυτά για το δεύτερο κανόνα Κίρκοφ. Μπορείς να ξαναδείς εδώ το βιντεομάθημα και τα παραδείγματα πώς εφαρμόζουμε εδώ τις συμβάσεις του πίνακα, έτσι ώστε να μην έχεις καμία δυσκολία στην εφαρμογή αυτής της μεθόδου. Μέχρι το επόμενο βιντεομάθημα, καλή συνέχεια και φυσικά να κλείσω με την παράκληση να μην ξεχάσεις τη μοναδική ανταμοιβή του καναλιού που δεν είναι άλλη από την εγγραφή σου.